Ο Καθεδρικός Ναός της Αλμουδένα. Ο Μεγάλος Ναός της Μαδρίτης. Ο Καθεδρικός Ναός της Σάντα Μαρία, Real de Almudena, βρίσκεται στη Μαδρίτη. Ο Καθεδρικός Ναός βρίσκεται στο ιστορικό κέντρο της πόλης. Η πρόσωψη του ναού βλέπει προς την οδό Calle Bailén. Η κύρια πρόσωψη του ναού βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το βασιλικό ανάκτορο της Μαδρίτης. Το ιερό του ναού κατευθύνεται προς την Cuesta de la Vega, κοντά στην Calle Mayor. Ο ναός αποτελεί την έδρα της Ρωμαιοκαθολικής Αρχιεπισκοπής της Μαδρίτης. Η κατασκευή του Καθεδρικού Ναού ξεκίνησε το 1879. Ο ναός ολοκληρώθηκε περισσότερο από έναν αιώνα αργότερα. Τα επίσημα εγγένεια έγιναν το 1993 από τον Πάπα Ιωάννη Παύλο Δεύτερο. Ο Καθεδρικός της Αλμουδένα είναι ο μοναδικός ισπανικός ναός που καθαγιάστηκε προσωπικά από Πάπα. Η τελετή πραγματοποιήθηκε στις 15 Ιουνίου 1993 κατά την επίσκεψη του Ιωάννη Παύλου Δεύτερου στην Ισπανία. Ο ναός είναι αφιερωμένος στην Παναγία της Αλμουδένα. Η Παναγία της Αλμουδένα θεωρείται πολιούχος της Μαδρίτης. Ο Καθεδρικός της Αλμουδένα έχει μήκος 102 μέτρα. Το ύψος του φτάνει τα 69 μέτρα. Ο ναός συνδυάζει διαφορετικά αρχιτεκτονικά στυλ. Το εξωτερικό του είναι νεοκλασικό. Το εσωτερικό του είναι νεογοτθικό. Το ιερό ακολουθεί νεορωμανικό ρυθμό. Σε αντίθεση με τις περισσότερες χριστιανικές εκκλησίες, ο Καθεδρικός Ναός δεν έχει ανατολικό προσανατολισμό. Ο άξονας του είναι βορρά-νότου. Αυτό συνέβη επειδή ο ναός σχεδιάστηκε ως μέρος του συγκροτήματος του βασιλικού ανακτόρου. Ο Καθεδρικός της Αλμουδένα κατασκευάστηκε με πέτρα από την περιοχή Νοβέλδα του Αλικάντε. Χρησιμοποιήθηκε επίσης γρανίτης από τα λατομεία του Κολμενάρ Βιέχο κοντά στη Μαδρίτη. Σήμερα ο Καθεδρικός Ναός της Αλμουδένα αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα θρησκευτικά και ιστορικά μνημεία της Μαδρίτης. Ο ναός συνδυάζει βασιλική ιστορία, θρησκευτική παράδοση και εντυπωσιακή αρχιτεκτονική. Για πολλούς επισκέπτες της Μαδρίτης, η Αλμουδένα αποτελεί ένα από τα πιο επιβλητικά σημεία της ισπανικής πρωτεύουσας.